Δηλαδή μου λες ότι όλα αυτά έχουν βγει από τη μύτη μου. Σοκ. Κατάσταση πώς φρική είναι το δέρμα μου, σε ό,τι κατάσταση βρίσκεται. Πώς θα τα εξαφανίσουμε, προφανώς με αυτό το μηχάνημα. Πάμε να αλλάξουμε κεφαλή. Προφανώς βάζω την πρώτη κεφαλή. Το καθαριστικό. Έχω βάλει λίγο καθαριστικό στο πρόσωπό μου και στο μηχάνημα και ακολουθώ. Και αφού έχω ξεπληθεί πάρα πολύ καλά, βάζω τη δεύτερη κεφαλή του καθαρισμού. Κρατώ το κουμπί και ξεκινάω. Αφού λοιπόν έχω γίνει μια σαπατζάρι, παίρνω το τόνερ και βαμβάκι και κάνω όλο το πρόσωπό μου. Βάζω και την τρίτη κεφαλή και την αγαπημένη μου ενυδατική για να γεμίσω το πρόσωπό μου. Ξεκινάω με κυκλικές κινήσεις. Και αφού έχει ηρεμήσει κάπως το πρόσωπό μου, βάζω και αγγλικό. Και θέλω και λίγο να χαλαρώσουν εδώ πέρα εμείς. Οπότε πάμε να κάνουμε και λίγο μασάζ εδώ στο λαιμό. Βάζω αυτό που είναι για το σώμα, εδώ στο σημείο που πονάω, και βάζω και την τελευταία κεφαλή. Ό,τι καλύτερο. Και περισσότερες πληροφορίες θα χαρώ πάρα πολύ να τα πούμε. Φιλάκια!